Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Σήμερα θυμόμαστε για άλλη μια φορά ότι είμαστε τρεις ευλογημένοι. Την τριπλή ευλογία που έχουμε και που αποτελεί στοιχείο της αληθινής μας ταυτότητας μας θυμίζει το σημερινό μάθημα. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 112. Το φως και η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου. Η τριπλή ευλογία, Ιουλία μου, που είναι επανάληψη από το μάθημα 93. Είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός. Επανάληψη από το μάθημα 94. Ακριβώς επειδή είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός, είναι το φως, η χαρά και η ειρήνη μαζί μου. Συνεχώς. Ας δούμε λοιπόν πώς θα το θυμόμαστε. Για την πρωινή και την βραδινή επανάληψη. Το φως και η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου. Είμαι ο οίκος του φωτός, μπορούμε να πούμε, είναι μια σκέψη αυτή και της χαράς και της ειρήνης. Είμαι ο οίκος του φωτός και της χαράς και της ειρήνης. Καλωσορίζω αυτά τα δώρα στον οίκο που μοιράζομαι με το Θεό επειδή είμαι μέρος του. Είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός. Θα παραμείνω για πάντα όπως ήμουν, δημιουργημένος από τον αμετάβλητο, όπως ο εαυτός του. Και είμαι ένα με αυτόν και αυτός με μένα. Αφιέρωσε τα πρώτα 5 λεπτά αφού ξυπνήσεις να σκεφτείς αυτές τις δύο ιδέες, Και τα 5 τελευταία λεπτά πριν κοιμηθείς. έτσι ώστε να τα πάρεις μαζί σου και στον ύπνο. Όταν βιώνεις ότι είσαι όπως σε δημιούργησε ο Θεός και ότι το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι πάντα μαζί σου, τότε αυθόρμητα συγχωρείς. Γιατί, Μαρία μου? Εφόσον παραμένω όπως με δημιούργησε ο Θεός, είμαι ακέραη, είμαι ολόκληρη, είμαι πλήρης. Δεν γίνεται να βλαφθεί ένα πλάσμα του Θεού που είναι φτιαγμένο κατά την τάξη της σκέψης του. Άρα, αφού δεν έχω υποστεί καμιά ζημιά, αφού παραμένω όπως με δημιούργησε ο Θεός, αυθόρμητα συγχωρώ όποιον νομίζει ότι με έβλαψε. Ακριβώς. Κάθε ένας που συγχωρεί ανάβει ένα φως για όλους. Καθένας που θυμάται ποιος είναι, το θυμάται για όλους. Και εξασκεί τον εαυτό του για το μεγάλο άλμα. Μέσα στην κοινή φωτάβγεια, ένας κάνει ένα άλμα στα θαύματα. Συγχωρεί. Αυτό είναι το μεγάλο άλμα. Και ύστερα κι άλλος. Κι άλλοι. Η συνεισφορά σου στο φως είναι μέγιστη. Ας δούμε λοιπόν τι μπορούμε να κάνουμε στη διάρκεια της ημέρας, εκτός από το πρωινό και βραδινό 5 λεπτό, Μαρία μου. Στην αρχή της κάθε ώρας σκέφτομαι πώς η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μου. Αφήνω αυτή τη σκέψη να βυθιστεί μέσα μου, να βυθιστεί μέσα στο νου μου και να απλωθεί μέσα εκεί. Να θυμίσουμε ότι υπάρχει ο οδηγός μέσα μας, στον ορθό νου. Καθώς λοιπόν εμείς με την προθυμία μας και την ετοιμότητά μας καλούμε αυτή τη σκέψη έτσι να βυθιστεί, να εμποτίσει το νου μας, να χρησιμοποιηθεί από τον οδηγό μέσα μας, από τον ορθό νου, για την επανόρθωση του τρόπου που βλέπουμε και εμάς και τον κόσμο. Και στη μισή ώρα είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός. 2 στιγμές λοιπόν μέσα στην ώρα. Το φως, χαρά και ειρήνη είναι μαζί μου στην ολόκληρη και στη μισή είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός. 2 στιγμές φωτός, ανοίγουμε το χώρο, αφήνουμε αυτό το φως να έρθει στο νου μας και μετά συνεχίζουμε τις δραστηριότητές μας. Να απαντήσουμε λοιπόν τώρα σε μία ερώτηση που έχει ο Γιάννης, πιθανώς και πολλοί άλλοι. Η ερώτηση είναι, η κάθε θήλη ψυχή πώς το εκλαμβάνει το είμαι ο Υιός του Θεού? Το μάθημα 94 κάνοντάς το μου ενέτεινε αυτή την απορία. Τι θα πούμε τώρα στο Γιάννη γι' αυτό? Πρώτα απ' όλα ότι οι ψυχές Δεν έχουν φίλο. δεν έχουν φύλο. Το πνεύμα δεν έχει φύλο, άρα μην σε απασχολεί το θέμα του φύλου, γιατί αυτό αφορά στο σώμα. Από την άλλη πλευρά χρησιμοποιείται ένας όρος αρσενικού τύπου, ο ιός. Να πούμε όμως κάτι που το έχουμε ξαναπεί. Τα μαθήματα θαυμάτων χρησιμοποιούν θεολογικούς όρους, δίνοντάς τους με νέο νόημα, τους ανανοηματοδοτούν. Έτσι λοιπόν, στην παραδοσιακή αντίληψη που έχουμε, ο Υιός του Θεού είναι ο Ιησούς Χριστός. Τα μαθήματα θαυμάτων μας λέει ότι ο Υιός του Θεού είμαστε όλοι μαζί με τον Ιησού Χριστό, γιατί είμαστε τα παιδιά του Θεού. Θα αναρωτηθείτε, μα γιατί δεν λέει τότε το κείμενο είμαι το παιδί του Θεού και λέει είμαι ο Υιός?
Γιατί θα έπρεπε να πει είμαι ο Υιός, είμαι η κόρη, είμαι το παιδί, ας πει το παιδί. Πάλι το ξαναλέμε, είναι οι θεολογικοί όροι που έχουμε μάθει να χρησιμοποιούμε και με αυτή την έννοια τους διευρύνει και ανοίγει μέσα τους να χωρέσει όλους τους ανθρώπους, αυτούς που υπήρξαν ή θα έρθουν στη συνέχεια. Ανοίγει το νου μας δηλαδή πατώντας πάνω στις χριστιανικές αντιλήψεις και το διευρύνει περισσότερο. Ενώ το αρσενικό θηλυκό διαχωρίζει βάσει σώματος. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν το οποίο επιδιώκει εδώ είναι να χρησιμοποιήσει τον όρο τον παραδοσιακό για να περισυλλέξει όλους μέσα σε μία ταυτότητα που είναι η Χριστότητα. Αυτό μας λέει. Και η πρόκληση θα έλεγα για τις γυναίκες που είναι και περισσότερες που παρακολουθούν αυτά τα μαθήματα είναι ακριβώς αυτό, να υπερβούν την αντίληψη ότι μιλάει σε κάποιον άνδρα και όχι σε αυτές, γιατί και το νιώθουμε νομίζω πια, ότι μιλάει στο πνεύμα μέσα μας, έτσι λοιπόν δεν σκαλώνουμε εκεί, προχωράμε, το αναβαθμίζουμε αυτό και πάμε κάπου αλλού. Ναι, μόνο η αντίστασή μας στο εγώ θα μπορούσε να ασχοληθεί, να σκαλώσει, χρησιμοποιώντας το σαν μία έκφραση η οποία διαχωρίζει και έτσι να αποδώσει ευθύνες του διαχωρισμού σε αυτόν που μιλάει. Να πω όμως, Γιάννη, ότι και εγώ είχα αυτή την απορία όταν πρώτα ξεκινούσα τα μαθήματα θαυμάτων και έλεγα για δεν λες και η κόρη του Θεού. Το είχα, αλλά μετά κατανόησα. Για να προχωρήσουμε και σε μια σειρά από ερωτήσεις που έχει ο Ηλίας. Θα απαντήσουμε σε 2 από αυτές μόνο, γιατί δεν έχουμε περισσότερο χρόνο, την άλλη αύριο. Αφού η βασική αρχή είναι ότι ο κόσμος είναι αποτέλεσμα και οι σκέψεις η αιτία, τότε αυτό σημαίνει ότι δεν είναι μόνο στο χέρι μας να αλλάξουμε τον τρόπο που αντιδρούμε στα γεγονότα, αλλά και τα ίδια τα γεγονότα, όπως και τον υλικό κόσμο. Είχατε κάνει μια ανοίξη σχετικά με αυτή την ιδέα σε κάποιο μάθημα, αλλά δεν εμβαθύνατε. Πρόκειται να κάνετε συνέχεια σε αυτό? Εδώ βέβαια να πούμε κατευθείαν ότι έτσι όπως έχει τοποθετηθεί η ερώτηση στο νου, το τότε αυτό σημαίνει ότι δεν είναι μόνο στο χέρι μας να αλλάξουμε τον τρόπο που αντιδρούμε στα γεγονότα, αλλά και τα ίδια τα γεγονότα, να πούμε ότι τα μαθήματα δεν είναι για τον τρόπο που θα αντιδράσουμε, μιλάνε για την αιτία που θα αντιδράσουμε. Για τον τρόπο που θα σκεφτούμε. Ακριβώς, για τον τρόπο που θα σκεφτούμε, γιατί ο τρόπος που θα αντιδράσουμε θα είναι αποτέλεσμα του τρόπου που θα σκεφτούμε. Έτσι. Έτσι λοιπόν, εάν κοιτάμε και επιθυμούμε να αλλάξουμε τα γεγονότα, είναι γιατί η Ηλία κατά βάθος θέλουμε να είμαστε χαρούμενοι. Αλλά αν θυμηθούμε ότι από τα πρώτα μαθήματα μας λέει τα ίδια τα γεγονότα δεν έχουν νόημα, εμείς τους έχουμε δώσει όλο το νόημα που έχουν, τότε θα καταλάβουμε ότι από εμάς εξαρτάται να είμαστε χαρούμενοι, αλλάζοντας τον τρόπο που βλέπουμε την πραγματικότητα. Και αν θέλεις, προχωρώντας και πιο πολύ, αρχίζοντας να βλέπουμε την αληθινή πραγματικότητα που είναι πέρα από τον κόσμο των φαινομένων. Μη ζητάμε λοιπόν να αλλάξουμε το αποτέλεσμα που είναι τα γεγονότα, να αναζητήσουμε την αιτία μέσα στο νου μας, γιατί εκεί βρίσκεται το μυστικό. Να το δείξουμε αυτό, Ιουλία μου, πάνω σε αυτό το χάρτη που έχουμε, ο οποίος έχει πολύ εξηγητική δύναμη. Μιλώντας λοιπόν για την συνειδητότητα που είναι αυτό το δαχτυλίδι εδώ, και το οποίο μεταφέρεται πάνω στα γεγονότα. Καθώς λοιπόν λέμε να αλλάξουμε τα γεγονότα, ας πούμε τους κόμπους πάνω σε αυτό το σκηνή, θα αλλάξουμε τα γεγονότα τους κόμπους, αλλά θα αντικατασταθούν με άλλους κόμπους, με άλλα γεγονότα. Το θέμα μας είναι να μην κινούμαστε πλέον πάνω σε αυτή την συνεχόμενη, μεταβαλλόμενη κατάσταση, η οποία έχει συνέχεια, έχει ένα συνεχές, δηλαδή την ταύτισή μας με το εγώ, την ταύτισή μας με αυτό το περιορισμένο εαυτό, ο οποίος κυλάει πάνω σε αυτές τις ράγες συνεχώς, λέγοντας κάθε προηγούμενη στάση του παρελθόν, την τωρινή του στάση παρόν και την επόμενη μέλλον. Και βλέπουμε ότι αυτό που παρατηρούμε αυτή τη στιγμή στην οθόνη μας είναι κάτι δυσδιάστατο. Έχει δηλαδή μήκος και πλάτος. Ύψος δεν έχει. Άρα, σε αυτό το παράδειγμα θα πούμε ότι αν η συνειδητότητά μας ήταν πάνω στο δαχτυλίδι, τότε θα είχαμε την αντίληψη ενός κόσμου απίστευτα περιορισμένου, πλάτος, μήκος. Αν τώρα δούμε τον εαυτό μας σαν την διάσταση του ύψους, δηλαδή πώς εγώ είμαι έξω από την οθόνη και κοιτάζω αυτή την δυσδιάστατη πραγματικότητα. Μπορώ δηλαδή με τη συνειδητότητά μου να αντικρίσω την πραγματικότητα του δαχτυλιδιού
σαν να ήταν εκεί μια άλλη συνειδητότητα. Και βεβαίως αντιλαμβάνουμε πολύ περισσότερα από όσο το ίδιο το δαχτυλίδι. Βλέπω καταρχήν όλο το χρόνο παρόντα ταυτόχρονα. Αυτόν που για το δαχτυλίδι θα είναι μέλλον ή παρόν ή παρελθόν. Αλλά τώρα κάντε και μια ακόμα σκέψη. Φανταστείτε ότι έφνης γίνεται κάτι και αρχίζει να αναδύεται στη συνειδητότητα του δαχτυλιδιού η τρίτη διάσταση, αυτή που είμαστε εμείς. Αυτό θα σήμαινε ότι σιγά σιγά από την οθόνη σας το δαχτυλίδι βγαίνει έξω και το εμφανίζεται στη δική μας πραγματικότητα. Βγαίνει από την οθόνη. Η έκπληξη που θα είχε αντικρίζοντας τον κόσμο μας και όλα όσα περιέχει. Φανταστείτε τι περιέχει ο κόσμος μας. Πόσο διαφορετική θα είναι η πραγματικότητα του δαχτυλιδιού βλέποντας τα βουνά, τις θάλασσες, τα τοπία, τις πόλεις, τα ζώα, τα φυτά, όλα αυτά που υπάρχουν στον κόσμο μας, που εμείς τα θεωρούμε πολύ φυσικά και δεδομένα, δεν υπάρχουν στον δυσδιάστατο κόσμο του δαχτυλιδιού. Τώρα με αυτό κάντε και μία άλλη αναλογία. Υπάρχει και ένας άλλος κόσμος που θα είναι αντίστοιχη έκπληξή μας και πολύ μεγαλύτερη όταν η δική μας συνειδητότητα θα αναδυθεί σε εκείνον τον κόσμο. Στο φως, τη χαρά και την ειρήνη, για παράδειγμα. Ναι. Πάμε και στην άλλη ερώτηση που έχει ο Ηλίας. Μέχρι τώρα πίστευα ότι το εγώ είναι η προσωπικότητά μας, οι συσσωρευμένες εμπειρίες μας, τα τραύματά μας, ακόμα και οι κληρονομικές ή επίκτητες συμπεριφορές. Όμως εσείς αναφέρετε ότι το εγώ είναι αυτό που έχει φτιάξει τον υλικό κόσμο. Τι είναι λοιπόν το εγώ? Πώς έχει τέτοια δύναμη ώστε να δημιουργεί τον υλικό κόσμο? Η Λία έχει δίκιο, πράγματι το εγώ είναι η προσωπικότητά μας, είναι οι συσσωρευμένες εμπειρίες μας, η κληρονομικότητά μας, όπως ακριβώς το λες. Μόνο που δεν είναι ο αληθινός εαυτός. Αυτή είναι η διαφορά. Νομίζουμε ότι είμαστε αυτό. Είμαστε ταυτισμένοι με αυτό που γεννιέται και πεθαίνει. Αλλά δεν είναι ο αληθινός εαυτός μας αυτό. Και επιπλέον αυτό που λες ότι έχει τη δύναμη να φτιάχνει όλα αυτά, φαντάσου ότι για τον αληθινό κόσμο όλα αυτά είναι ψευδαισθήσεις. Άρα δεν έχει φτιάξει, δεν έχει καμία δύναμη να φτιάξει κάτι αληθινό. Φτιάχνει μόνο ψευδαισθήσεις που εμείς τις πιστεύουμε για αληθινές. Πάνω λοιπόν στον κύκλο που βλέπαμε πριν, Ιουλία μου, σε κάθε κόμπο που κάνει τον κόσμο μας ο κάθε κόμπος, είναι αυτά που κατασκευάζει το εγώ. Μόνο εκεί και πουθενά άλλο. Ακριβώς. Καθώς η συνειδητότητα λοιπόν αποσύρεται στον κάθε το άξονα, όλα αυτά σβήνουν. Να θυμόμαστε λοιπόν σήμερα, στην ολόκληρη ώρα και ύστερα στη μισή, ότι το φως, η χαρά και η ειρήνη είναι μαζί μας και ότι είμαστε όπως μας δημιούργησε ο Θεός και ας παίρνουμε αυτή την τριπλή ευλογία κάθε λεπτό μαζί μας, ό,τι και αν γίνεται. Είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός. Η τελευταία σκέψη με την οποία θα παίρνουμε μαζί μας το βράδυ πριν κοιμηθούμε. Θα το σκεφτόμαστε και με αυτό θα γλιστράμε μέσα σε αυτόν τον άλλο κόσμο, τον άλλο όνειρο, τον άλλο ονειρικό κόσμο. Καλημέρα να έχετε. Χαίρετε.